to my party, we're just getting started. A life is a dream, or a nightmare's calling. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. I'm taking 6 shots, yeah, straight into the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to... Λοιπόν, καλησπέρα Λάνια. Από εδώ ο Γιάννης, ο ιδιοκτήτης από το Yamaha, το Town Made δίπλα, που όπως είδατε δεν είναι μαμά. Γιάννη, χάρηκα. Λοιπόν, πόσο καιρό το έχεις Γιάννη το μηχανάκι? Το μηχανάκι το έχω αγοράσει αρχές καλοκαιριού. Α, τώρα φρέσκο. Ναι, φρέσκο. Και έχεις κάνει τόση δουλειά? Και έχω ασχοληθεί αρκετά με το μηχανάκι. Το μηχανάκι. Σε κόκκινο χρώμα? Όχι, το είχα πάρει πράσινο όπως είναι το κλασικά. Ναι. Το είχε ένας παππούς. Ναι. Ήταν απαρατημένο σε μια αποθήκη. Οπότε σημαίνει και άσπαστο. Ναι. Ξεκούραστο μηχανάκι, ξεκούραστο μοτέρ. Το μόνο πρόβλημα όμως που είχα αρκετό καιρό ήταν ότι έκαιγε πάρα πολύ λάδι. Εντάξει, παλιό μοτέρ, τώρα μπορεί να είχαν πατηθεί και. Μπορεί να μην το έχει κακοποιήσει ο παππούς, αλλά μπορεί να είχαν πατηθεί απλά τα λατήρια πολύ. Και είχα αλλάξει τη μουχάκια βαλβίδων, έκανα ρεκτιφιέ τον κύλινδρο σε μεγαλύτερα χιλιοστά, ώστε να πηγαίνει και λίγο καλύτερα το μηχανάκι. Συνεχίζει όμως να είναι στα 50 κυβικά, έτσι? Όχι, δεν 50. Είναι με 80 διαδρομή. Άλλαξε στρόφαλο. Ναι. Ωραίος. Και είναι 51 χιλιοστά το μηχανάκι. Γνήσιο στρόφαλο. Τον ίσο, ναι. Τον βρήκες τα 80. Από κάποιο άλλο μηχανάκι? Τον είχε το μοτέρ. Ήταν αλλαγμένο. Α, το είχε αλλάξει ήδη όμως. Το είχε κάνει για να μάλλον πηγαίνει καλύτερα. Αυτά ξέρω. Δεν έχω ασχοληθεί πολύ, αλλά από ό,τι έχω μιλήσει με παιδιά που έχουν κάνει και παρουσιάσει τέτοια, υπάρχουν διαφορικά. Ναι. Εγώ έχω το 50 το διαφορικό. Είναι κοντό, Ναι, είναι κοντό. Τώρα έχω μιλήσει με έναν που έχει ένα 80 ολόκληρο μηχανάκι και είναι να το πάρει για ανταλλακτικά. Και να πάρει το διαφορικό, οπότε είναι απλό και το μηχανάκι. Από κεφαλή τι έχει κάνει? Έχω την 50, είναι λίγο ανοιγμένη η εισαγωγή και εξαγωγή και ο χώρος καύσεως. Και έχει έναν κεντροφόρο, τρίτο στάδιο. Τι κεντροφόρο? Από Krypton R. Το έχω ξανακούσει αυτό την μπαίνει. Ναι. Μπαίνουν ακριβώς. Δεν έχω φτιάξει ποτέ. Μια φορά είχα φτιάξει όταν ήμουν μικρό σε ένα Town Made. Ήταν το μηχανάκι από το μαγαζί που δούλευα delivery. Και το έφτιαξε για να πηγαίνει λίγο γρηγορότερα. Αλλά μου έχουν πει ότι μπαίνει από. Μπαίνει ακριβώς. Χωρίς μετατροπή, Όχι. Μόνο το πίσω το ρουλεμάν θέλει να το ξεπρεσάρεις από τον άλλο τον κεντροφόρο και να το βάλεις σε αυτόν. Οπότε δηλαδή βάζεις το ρουλεμάν του Town Made στον κεντροφόρο του Krypton και μπαίνει. Ναι, μπαίνει ακριβώς. Αυτό είναι να το ξέρουν και τα παιδιά γιατί με ρωτάνε κάποιες Και θέλει φορές. και μια μετατροπή το καπάκι από το γρανάζι γιατί βρίσκει πάνω στον κεντροφόρο. Αυτό εντάξει, δεν είναι βάζει. Είναι όπως βάζουμε στα άλλα που βάζουμε ρυθμιζόμενο και εκεί το τρώμε από τη CDI μέσα γιατί δεν μπαίνει. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Άμα το κάνεις σωστά και δεν το ραγίσεις ή το κλείνει καλά. Δεν θέλει, ίσα-ίσα ένα χιλιοστό 2 θέλει για να μην ακουμπάει. Σωστό. Και καρμπιρατεράκι τι είναι αυτό? Ένα 22 από τον Αλιμαντήρ. Το φίλο μου τον Κωνσταντίνο, Άλπε. Και δεν είναι γνήσιο, έτσι? Όχι, δεν είναι γνήσιο. Είναι UOL. UOL. Σαν τα SAR. Και τώρα δεν φαίνεται, αλλά θα το δείξουμε και μετά. Έχει και ωραία εξάτμιση ο Γιάννης πάνω. Τα κεκάβα, η μεγάλη, η χρυσοτάμπελη, την οποία δεν την έκανες κάτι, μπήκε κανονικά, έτσι? Μπήκε κανονικά, μόνο θέλω να κοντίνει. Έχει μικρό λαιμό. Έχεις αλλάξει το λαιμό? Γιατί νομίζω έτσι είδα μεγαλύτερο. Εγώ. Και έχει μικρό λαιμό. Μικρός είναι, δεν είδα καλά. Ναι, είναι από Motorsport ο λαιμός. Ναι, αυτήν, αν την έβλεπες ο πραγματικός, ήταν πολύ μικρός. Ναι. Δεν ξέρω, δεν είχα δει. Για Innova και έβγαινε για Innova, μάλλον για τα εργοσιακά χιλιοστά. Όταν πρώτο βγήκε, εντυπωσίαζε η εικόνα, αλλά όταν βλέπαμε το λαιμό μπροστά, λέμε πού να τη βάλεις, 57, σκάνα 55, θα πηγαίνει βήμα. Και μία που την έχω από τον κολλητό μου, την έχουμε αλλάξει μπροστά όλη και έχουμε φτιάξει ένα οξύδιο το καινούριο μεγάλο. Μετά το χρωματάκι. Το χρωματάκι είναι προσωπικά είναι το αγαπημένο μου χρώμα. Έχω άλλα 2 μηχανάκια. Εσένα και το 1 τρίτο της Ελλάδας που ασχολούνται με μηχανάκια. Είναι το μπορντό από το 90, αυτό είναι πολύ ωραίο. Είναι πιο σκούρο. Το έχω κάνει λίγο πιο σκούρο και με λίγο πιο χοντρό μέταλλο. Δεν φαίνεται αυτή τη στιγμή. Αλλά στον ήλιο που το κοιτάω εγώ, φαίνεται εδώ στο πι, φαίνεται. Ναι. Έχει λίγο πιο χοντρό μέταλλο. Ναι. Και έχεις βάψει και την ποδιά. Ήτανε βαμμένη. Όχι, έτσι είναι. Ήτανε βαμμένη
κόκκινη και δεν μου άρεσε. Μετά έχει ξεφτύσει και εδώ στην άκρη. Φαίνεται κρέμ. Δεν είναι άσπρη και φαίνεται ωραίο. Ναι. Δεν είναι με το κόκκινο. Ναι. Και τώρα έχω βρει μια άλλη γραβάτα να αλλάξω, να είναι πιο σε καλύτερη κατάσταση. Και γενικά όλο το μηχανάκι. Έβαλες και το διαφορικό να μοιάζει με ψαλίδι, να είναι όλο μαζί νέο. Είχε κάτι σάπια το ψαλίδι, τα έφτιαξα, το ενίσχυσα κιόλας το ψαλίδι. Καλά έκανες, γιατί Ναι. αφού πας για μεγαλύτερα κυβικά, καλό είναι να είσαι safe. Ναι. Έχεις βάψει και τα καπάκια του κινητήρα. Ναι, και τα κάρτερ είναι όλα. Όλα. Σελίτσα είναι ατόφια ή έβαλες κάλυμα? Η γνήσια ήταν Την σάπια. πουλάνε. Και... Πουλάνε ολόκληρη Ναι. για downmate. Ναι. Έχει όλη μαντήρες. Ναι. Άλλη μια πληροφορία που δεν το ξέραμε. Έχει δύο είδη. Δηλαδή την ακριβή που είναι σαν και αυτή και την λίγο πιο φθηνή. Δεν ξέρω τη διαφορά. Το εσωτερικό είναι πλαστικό με όχι, μεταλλικό. αυτό είναι μέταλλο. Μέταλλο, Ναι. ίσως αυτό. Ναι. Γιατί και στα GLX τώρα πλέον βγάζουν και στα στρόγγυλα, Ναι. βγάζουν πλαστικές από Ναι, μέσα. έχω δει. Και μέταλλο δεν βρίσκεις, ίσως Ναι. γι' αυτό είναι πιο ακριβή, γιατί έχει μέταλλο. Και υποτίθεται είναι πιο ανθεκτική, γιατί όσο να πεις το μέταλλο με τη διάβρωση μόνο. Ενώ το πλαστικό μπορεί και να σπάσει. Αν και αυτό που έχω δει είναι κοκάλινο, αντέχουν αυτές τις σέλες. Ναι, αντέχουν. Έχουν μια ευκαμψία. Ελαστικότητα. Ναι. Αυτό το σιτάκι, Ναι. πού το πήρες? Γιατί με ρώτησαν τώρα τις προάλλες. Έκανα, αν είδες τώρα προχτές, Ναι, που ανέβηκε ναι, της το είδα. Αναστασίας στο Μότο Μοναστηράκι, είχε τέτοιο και με ρώτησαν πού το βρήκες. Σαν αλιμαντήρι. Ναι, έχει. Ορίστε. Έχει και με 90 μοίρες να βγαίνει πάνω, έχει και με 45, έχει διάφορα. Αυτά είχαμε και πιτσιρικάδες τέτοια Ναι. βάζαμε και τα έχω χάσει από την αγορά, δεν τα έχω ξαναδεί. Και τώρα με ρώτησε ένα παιδί, λέει, πού μπορώ να βρω τέτοια? Λέω, τι να σου πω, λέει, υπήρχαν κάποτε. Ναι. Τώρα, ορίστε. Και Άλπε και προφανώς και Μότο Μοναστηράκι ο Φώτης. Τα τηλέφωνα υπάρχουν στο κανάλι, οπότε πάρτε τηλέφωνο να βρείτε το σιτάκι αυτό όσοι ενδιαφέρεστε. Ναι. Γιατί είναι όμορφο, είναι και βεντούρι Ναι, και ναι, το ναι. σιτάκι δεν περνάει τίποτα μέσα. Είναι και πιο ελευθέρας σαν τέτοιο. Τι άλλο δεν είπαμε? Λαστιχάκια βλέπω φορά. Ναι, έχω. Μικρό προφίλ μπροστά. Ναι, και πίσω. Και πίσω. Και ζάντα έχεις αλλάξει. Και τις δύο, η μπροστά ήταν αλλαγμένη, είναι Japan γνήσια. Η μπροστά Μπράβο. και η πίσω είναι TTN, δεν μπορούσα να βρω. Ναι, είναι δύσκολο. Γι' αυτό Ναι. σου λέω μπράβο που βρήκες, γιατί είναι και παλιό μηχανάκι. Ναι. Και γνήσια ανταλλακτικά δύσκολο. Αναρτησούλες έχεις βάλει καβάτα? Ναι, Βλέπω γιατί καλά. οι γνήσιες τις έχω και βαμμένες μπορντό, το ίδιο χρώμα, απλώς έτριζαν πολύ. Και θα είναι και πιο μαλακές πιστεύω. Ναι, ήταν τα πολύ χρόνια. μαλακές. Πατούσα λακκούβα και βαρούσα όλο το μηχανάκι. Και άμα πάρεις δεύτερο Ναι. άτομο, μετά ναι, τερματίζουν Ναι. εύκολα. Και εγώ όταν είχα βάψει το μηχανάκι, είχα βάψει τις γνήσιες για να είμαι και εγώ έτσι στο Ναι. εργοστάσιο, αλλά μετά όταν έπαιρνα δεύτερο είδα ότι τερμάτιζα Ναι. και πήρα και τις άλλαξα. Τις αλλάζει για, εκτός από ομορφιά, είναι και για. Πώς να το εκφράσω τώρα, να είναι χρήσιμο, Ναι. να είναι και χρήσιμες. Λοιπόν, θα πάμε στο τέτοιο, στο βελτιωτικό μέρος. Το έχεις δοκιμάσει, έχεις μετρήσει? Το έχεις Δεν έχω κάτσει να ασχοληθώ. Και το κοντέρ είναι το γνήσιο, πάει μέχρι 60. Οπότε Δεν έχουμε δεν πει. ξέρω πόσο Αυτό, ακριβώς. οπότε είναι το επόμενο βήμα, θα βάλεις και τέτοιο, πώς το λένε, Θα βάλω. κοντέρ από 80. Ναι, από 80 έχω βρει. Ή μπορείς να φτιάξεις και ψηφιακό. Είναι πολύ ακριβά. Έχω δει. Έχω βρει και φτιαγμένο έτοιμο και να κάτσω να ασχοληθώ εγώ δεν ξέρω. Έχει φοβάμαι. φτιάξει ο φίλος μου ο Γιάφκα Garage. Ναι. Έχει πάρει από το ψηφιακό που Από βγαίνει το για το Supra. Supra και Ξέρω. πήρε την οθόνη. Γιατί... Ναι. Έτσι το λέω, άμα ασχοληθείς Ναι. μόνος σου, μήπως το καταφέρεις γι' αυτό. Αλλά τέτοιο. Άμα θέλετε, θα το δούμε τώρα το μηχανάκι από κοντά και θα το κάνουμε και μια βόλτα με GPS για να δούμε. Πάλι κατά προσέγγιση είναι, απλά είναι πιο κοντά στην πραγματικότητα, να δούμε πόσα χιλιόμετρα βγάζει. Ναι. Λοιπόν, ελάτε να σας το δείξω τώρα και από κοντά. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Λοιπόν, Τζόνι, για βάλτε το λίγο μπροστά να το ακούσουμε και όλο στο μηχανάκι.
Δουλεύει ραπτομηχανή, Μια χαρά, ό,τι αριθμίσει του καρμπιρατέρ, τίποτα. Και δίνει αυτό τον ωραίο τον μπάσο, το θόρυβο που κάνει τα κεκάβα, είναι μεγάλη. Η κούρμπα είναι όντως, είναι μεγαλύτερη από ό,τι θα ήταν η εργοστασιακή. Βέβαια είναι λίγο μικρότερη από ό,τι συνεχίζει πίσω, αλλά κάνει... Εντάξει. Εμένα το παιδί που το πήρα μου είπε ότι είναι από Motorsport. Ναι, φαίνεται. Εντάξει, είναι σαφώς είναι πολύ καλύτερος από ό,τι ήταν. Λοιπόν, θα το κάνουμε μια βόλτα. Ναι, κανένα θέμα. Λοιπόν, πάμε να μετρήσουμε και το μηχανάκι. Είναι πολύ κοντό. Τερμάτισε μέσα σε 150 μέτρα να πω. Θα δοκιμάσουμε εδώ λίγο που έχει πιο πολύ άπλα. Έχει τριάρι σασμάν και έχει κοντό διαφορικό 65 χιλιόμετρα. Εν τω μεταξύ, για να μην βιαστεί κάποιος να πει ότι είμαστε τέτοιο, εδώ είναι ένα εγκαταλειμμένο κομμάτι του περιφερειακού Βόλου. Δεν υπάρχουν αμάξια, είμαστε μόνοι μας. Χιλιόμετρα, 69 και κάτι, σε ανηφόρα. Είναι πολύ κοντό. Λοιπόν, πάμε πίσω στο Γιάννη, τώρα να το πούμε και τα αποτελέσματα. Λοιπόν, Αλάνια, είδατε και τα χιλιόμετρα, πώς πάει το μηχανάκι και το μηχανάκι πώς δουλεύει. Απλά είσαι τώρα για κάποιες μετατροπές. Θα αλλάξουν είναι πολλά κοντό και επειδή έχει και τριάρι σασμάν, τερματίζει εύκολα. Όπως σας είπα και στο δρόμο, στα 150-200 μέτρα το πολύ έχει τερματίσει το μηχανάκι. Αλλά τα χιλιόμετρα που έχει και η δύναμη που φαίνεται ότι έχει προοπτικές. Θα αλλάξουν πάρα πολλά πάνω στο μηχανάκι τώρα. Οπότε, άμα ρίξεις, εγώ πιστεύω ένα διαφορικό, θα αλλάξει όλο το μηχανάκι. Και έχω σκοπό να φτιάξω κι άλλο το μοτέρ. Έχω βρει κάποια ανταλλακτικά. Θα το πάω και. Στην κεφαλή, άμα βάλεις μια 80 θα είναι και αυτά. Δεν θα βάλω 80, θα την πάω σε μηχανουργία να μου την ανοίξουν. Την κάνεις μεγαλύτερη. Ναι, την κάνω μεγαλύτερη. Μεγαλύτερες βαλβίδες. Θα σας δείξω και τη φωτογραφία, πόσο ήταν από το GPS το τέτοιο. Ήταν 69 και 23, 70 χιλιόμετρα έβγαλε. Αλλά επειδή είναι πιο ακριβές, έχουμε τη λεπτομέρεια. Πάντως ωραίο το μηχανάκι, ωραία η δουλειά όλη που έχεις κάνει και έπεται και συνέχεια. Οπότε άμα το βελτιώσουμε κι άλλο, θα ξανακάνουμε ένα βιντεάκι, να δείτε το πριν και το μετά. Έτσι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι με το Γιάννη και το Townmate του. Είδατε, επιτέλους έκανα και ένα Townmate από κοντά παρουσίαση, γιατί όλα όσα έχω κάνει μέχρι τώρα είναι από μακριά, τα παιδιά μου το στέλνουν. Βρήκαμε και εδώ στο Βόλο ένα ωραίο Townmate, θα το κάνουμε παρουσίαση. Λοιπόν, Τζόνι, χάρηκα και πιστεύω θα ξανά έχουμε κι άλλο βίντεο μόλις είναι έτοιμος. Όχι πολύ σύντομα, εντάξει, αλλά όταν είσαι μέχρι το καλοκαίρι πιστεύω όμως θα έχει γίνει. Έτοιμοι. Ναι, θα είναι. Οπότε έπεται συνέχεια. Όπως σας λέω πάντα, subscribe, like για να ανέβει κι άλλο το κανάλι και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.